από τις μεγαλύτερες θρησκευτικές γιορτές των Ελλήνων. Πολλές χώρες, καθώς οι Ισπανοί παραδοσιακά περιμένουν μέχρι τη μέρα των τριών μάγων για να ανταλλάξουν δώρα. Επειδή η Παναγία ήταν ετοιμόγενη, ένας μαγειάς τη λυπήθηκε και τους επέτρεψε να μπουν στο στάβλο με το ζώο. Γιατί δεν ήθελα να τους πει και να τους ρωτήσει ο βασιλιάς Ρώμης που γύρισε από τα πόδια. Έχουν γαστρονομικές απολαύσεις. Το παραδοσιακό ήρθο στο τραπέζι των εμπειριών αποτελείται από μια πλούσια γράμμα διαφορετικών πιάτων. Χαρακτηριστικό είναι ένα παραδοσιακό και εξωσχήμα του κούκκι. Καλά Χριστούγεννα, χρόνια πολλά, φρεγμάνια. Από εμάς, καλή Χριστούγεννα. 2011. Το ευχόμαστε. Ελπίζω να πετύχουν και οι ευχαριστήσεις. Ευχαριστώ.